Η Shop and Trade, αποκλειστικός αντιπρόσωπος 80 διεθνών σημάτων ένδυσης και υπόδυσης, με έδρα την Αθήνα, δραστηριοποιείται σε Ελλάδα, Κύπρο, Ρουμανία, Κροατία, Τουρκία και Ισραήλ. Μέρος του συνολικού επενδυτικού της προγράμματος για την τριετία 2007-2009 αποτελούν και οι σημαντικές επενδύσεις σε τεχνολογία. Το εκτεταμένο δίκτυο διανομής με 1.200 συνεργάτες καλύπτει την αγορά χοντρικής, ενώ παράλληλα διαθέτουμε και 9 εταιρικά καταστήματα, 11 καταστήματα franchise και 52 σημεία λιανικής πώλησης shop-in-shops. Η άμεση και συνεχής πληροφόρηση για τα στοιχεία των πωλήσεων και η δυνατότητα ανάλυσης των τάσεων της αγοράς βάσει αυτών είναι κρίσιμη σημασία για την αναπτυξιακή μας πορεία. Οι όγκοι δεδομένων που διαχειριζόμαστε αυξάνονται καθημερινά. Για παράδειγμα, τα barcodes του συστήματος που συντηρούμε σήμερα ξεπερνούν το 1 εκατομμύριο. Επομένως, η βελτίωση της απόδοσης των συστημάτων μας αποτελεί για εμάς επιτακτική ανάγκη. Επιλέξαμε τεχνολογίες και εργαλεία Oracle, γιατί γνωρίζουμε από την εμπειρία μας στη χρήση Oracle Database ότι πρόκειται για τον κορυφαίο προμηθευτή επιχειρηματικού λογισμικού και ηγέτη στον τομέα λύσεων επιχειρηματικής ευφυΐας. Η υλοποίηση της λύσης Oracle Business Intelligence είχε άμεσα ωφέλη αντιληπτά από τη διοίκηση, τους εργαζόμενους και τους συνεργάτες μας. Η συλλογή και επεξεργασία των δεδομένων για τις ανάγκες της συγκεντρωτικής αναφοράς πωλήσεων προς τη διοίκηση ή τα ad hoc αιτήματα αναφορών, που απαιτούσαν συνδυασμό δεδομένων από πολλά διαφορετικά συστήματα, απαιτούσαν πάρα πολύ χρόνο και πόρους. Σήμερα μπορούμε να ικανοποιήσουμε ανάλογα αιτήματα άμεσα και με εγγυημένη ορθότητα των αποτελεσμάτων, αφού έχουμε πλέον αυτό που ονομάζεται μία μοναδική πηγή αλήθειας.